Ελάτε να δούμε πού να βρίσκουμε κωδικό χρώμα για το Honda Accord το 2005. Παραπάνω τα Honda βάλουν μες στην πόρτες πάνω το στήλο, αλλά αυτό το 2005 είναι λίγο παλιό, μπορεί είναι μες στην καπό. Δεν βρίσκαμε μες στην πόρτα, πρέπει να ανοίξουμε το καπό και να δούμε αν είναι μέσα. Δεν είναι αυτό, μπορεί να είναι κάτι για μέ, κάτι παστοφούχτες, όπως βλέπετε αυτό είναι για μέ, πάνω το φούχτο, εκεί. Παραπάνω και συνέχεια ξεκινήσουν με το NH ή M κάτι, με τελειώνουν με M. Βλέπετε NH623M, αυτό είναι κωδικό.